localization maintaining που έχουν πολύ μεγαλύτερη διαφορά. Που η μεγαλύτερη διαφορά είναι 10 στην Τετάρτη. Και η διαφορά του ονομάζεται διπλοθλαστικότητα ή στατιστικά παρεκκλήσεις. Λοιπόν, οι PM επιτρέπουν τη διάδοση φωτός μόνο στον άξονα που έχει μεγαλύτερο δίκτυο διάσταση, για παράδειγμα στο Χ, και εκεί το φως προφητηγείται είτε έτσι είτε αλλιώς. Και αυτό το κάναμε γιατί για να μπορούν να πάνε στις τηλεπικοινωνίες σε ακόμα μεγαλύτερες αποστάσεις διάδοσης και να αυξήσουν τις ταχύτητες στα δίκτυα στα 40 Gb. Όπου εκεί το 1 πικοσέκοντο έπαιζε ρόλο. Εδώ εξοπλίσαμε αυτή τη διαφορά, την κάναμε εμείς, την επηρεάσαμε μόνοι μας με το υλικό που βάζουμε και στις θερμοκρασίες και μετρώντας αυτή τη διαφορά καταφέραμε να μετρήσουμε τη θερμοκρασία. Η βασική ιδέα είναι η ίδια, βάζοντας μέσα το PDMS του υλικό, καταφέραμε να αλλάξουμε, να αυξηθεί ο δείκτης διάστασης του μαντιέρου του πυρήνα και να επηρεάσουμε, να μειώσουμε πάρα πολύ την διπλοθλαστικότητα. Βλέπετε εδώ πέρα την επιμένη διπλοθλαστικότητα σε αυτή τη μήνα, συγγνώμη, εδώ πέρα, τους έχει μειωθεί μια ταξινομική διαφορά, είναι 2,5 και 10,5, εδώ πέρα είναι 15 και 10,5 ταξινομική. Άρα μειώσαμε την διπλοθλαστικότητα γιατί ακριβώς ήταν αέρας, ο δείκτης διάστασης του αέρα είναι 1, άρα βάζοντας το υλικό αυτό πήγε κάτι παραπάνω. Έτσι. Άρα λοιπόν θερμαίνοντας το, η γρήγορα επαγγέλια, θα μπορούσαμε να μετρήσουμε αυτή την αλλαγή και είτε να το στείλουμε στην πρώτη κατάσταση σαν υπήρχε αέρας, είτε να το αυξήσουμε και να χαθείρουμε το φως. Σε κάθε περίπτωση αλλάζει αυτή η διαφορά, που δεν μπορούμε να τη μετρήσουμε, είναι εντελώς δραματική. Η διπλοθλαστικότητα μετρέται με λίγο πιο πολύπλοκο δείκτη, δεν είναι μονάχα να μετρήσω το φως, την ποσότητα του φωτός στην ισχύ, πρέπει να μετρήσω με ένα συμβολόμετρο. Θα βάλω ένα συμβολόμετρο, εδώ πέρα λοιπόν έχουμε ένα λέιζερ, σχεδόν μονάχα αυτό το λέιζερ είχαμε διαθέσιμο στο εργαστήριο, εδώ θα πρέπει να μετρήσουμε σε πολλά μήκη κύματος για να επιστοποιήσουμε τη λειτουργία. Υλοποίησαμε λοιπόν ένα συμβολόμετρο, το οποίο είναι η ίδια πυρήνα, που απλά τη ζεστάναμε. Όταν το ζεσταίνεις και αλλάζεις τους δείκτες διάθεσης κατά βούληση, χρησιμοποιείται ένα light filter, ένα θαμπλιπερό πάλι, ένα συμβολόμετρο μόνο που έχει κορυφές σε συγκεκριμένες μήκη κύματος. Αντικά με λέιζερ. Εμείς καταφέραμε με ένα λέιζερ και αλλάζει τη θερμοκρασία να πάρουμε την ίδια κυματομορφή που θα είχαμε σε ένα συμβολόμετρο. Άρα αλλάζει τη θερμοκρασία, παίρνουμε και το ημίτομο. Άρα έχουμε το φως, το σπάμε σε Χ και Ψ, το βάζουμε διαγώνια, περνάει μέσα από τον κυματοδικό μας. Το φως μέσα στα δεμίδες αντίστοιχα τρέχει με διαφορετικές ταχύτητες στον άξονα Χ και Ψ. Και αυτή τη διαφορά συμβάλλει σε αυτό που πέρα το polarization για ένα γεράκι πιο πιθανή συμβολή και παίρνουμε και ανάλογα αν είναι θετική συμβολή και τελείως αντική, παίρνουμε αυτό το ημίτονο συνέξοδο. Άρα, εμείς μετρώντας την ισχύ, μόνο την ισχύ, είναι οι κουτίδες που βλέπετε, μπορούμε να καταλάβουμε να υπολογίσουμε τη θερμοκρασία του στόχου. Ο τύπος ο μαθηματικός τύπος που δίνει τη συνάρτηση όλα αυτού του συμβολέμετρου, μαζί με τη θερμοκρασία είναι αυτός εδώ πέρα, όπου η θερμοκρασία εξαρτάται από το μήκος του πισίνας και το παρεκκλήσεις, την αυτοθυσικότητα δηλαδή και το φυσικό λειτουργία. Άρα λοιπόν, μπορούμε με μεγάλη ακρίβεια να μετρήσουμε την θερμοκρασία αυτής της διάθεσης. Αυτό, παραλαμβάνω, μια πηγή που ήταν μερικών εκατοστών, τόση, 9 μικρόμετρα, το οποίο ρίχνουμε φως, που έγινε και εξ αποστάσεως η μέτρηση, δηλαδή ρίχνουμε φως σε ένα πλησίμα, και απλά να ξέρουμε ότι έχουμε μετά από πριν πιστοποιήσει την καμπύλη. Άρα, μετρώντας την ισχύ, μπορούμε να καταλαβαίνουμε πάνω σε αυτά τις κορυφές. Έτσι και να μιλάμε σε μεγάλο έργο θερμοκρασιών. Η τεχνική αυτή έχει πάρα μεγάλη ακρίβεια, γιατί είμαστε εδώ στο ημίτονο που το κάνουμε και φυσικά μεταβάλλεται πάρα πολύ λίγο. Γιατί λίγο να αλλάξει μετά ακόμα κάτω η θερμοκρασία, αμέσως η ισχύ θα πέσει είτε στο ελάχιστο ή κάπου στη μέση. Πολύ μεγάλη ακρίβεια, αλλά προφανώς θα αλλάζει πολύ γρήγορα. Δεν είναι οι αμετάμενες θερμοκρασιακές αλλαγές του μέγα Κελσίου, είναι αμετάμενες θερμοκρασιακές αλλαγές του 0,1 και πιο κάτω αλλαγές. Πάντως και αυτό έχει πάρα πολλές εφαρμογές, εκεί όπου χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε μεγάλη ακρίβεια και ευαισθησία θερμοκρασιακές αλλαγές. Και το βασικό είναι ότι πήραμε μια οπτική από γυαλί, η οποία ήταν εντελώς θερμοκρασιακά, δεν άλλαζε καθόλου οι ιδιότητες της, και την κάναμε να μεταβαλλόμενη στη θερμοκρασία. Είναι σημαντικό γιατί υπάρχουν και αισθήσεις που είναι de facto μεταβάλλονται οι ιδιότητες στη θερμοκρασία. Εμείς πήραμε μια τυπική πια οπτική εμπόριο, δεν μπορεί να μεταβάλλει στις ίνες, και την κάναμε να είναι ευαίσθητη στην θερμοκρασιακή αλλαγή. Λοιπόν, το υπόλοιπο θα το κάνω για τη σύντομη παρουσίαση. Δουλέψαμε μετά από ένα χρόνο και κάναμε όλη τη μελέτη της οπτικής, μιλάμε, τα κάναμε ανάποδα. Στο εξωτερικό πάντα κάνει πρώτα τη μελέτη, και από αυτό που δείξει ο δουλεύει, πας να παραγγέλνει. Εμείς επειδή δεν καταλαβαίνουμε και πρέπει, κάναμε πρώτα τα πειράματά μας, είδαμε ότι δουλεύει, και μετά κάναμε όλη την ανάλυση. Είναι
προφάνει δώσει μια απώλεια που είναι το φως στον πυρήνα και το στέλνει στο μαγεία και το αναφέρει. Στο αρνητικό άνοιγμα μπορούμε να το μεταβάλουμε πάλι με φωτογραφία, όλα θα αλλάζουν, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντική εφαρμογή όταν θέλει κάποιο να κάνει lasers. Γιατί το αρνητικό άνοιγμα για ίνες που ας πούμε σε air dop fibers είναι πολύ μεγαλύτερο γιατί είναι multi-mode propagation. Είναι οι τρόποι διάδοσης μέσα στην οπτική να αλλάζουν πάρα πολύ το αρνητικό άνοιγμα και δεν είναι ίδιοι σε όλους. Για ένα laser που παίζει για ίνα που θέλει να κατασκευάσει κάποιους ισχυτές, τους ισχυτές θέλει μεγάλο αρνητικό άνοιγμα. Η οπτική ίνα του εμπορίου έχει πολύ μικρό αρνητικό άνοιγμα και πώς θα κάνει ένα φαμάτς να μπαίνει το φως από τη μία ίνα στην άλλη δεν είναι απλό. Θέλεις κάτι που να τα φέρνει κοντά. Είναι αυτό που λένε tapers. Και τέλος, αυτό που το άλλο σημαντικό είναι ότι μπορούμε να φτιάξουμε αισθητήρες διαφυγού του πεδίου που ονομάζονται evanescent field, που επειδή το φως φεύγει πια στην μαγεία, μπορεί κάποιος να επικαλύψει την ίνα με ένα ειδικό υλικό το οποίο θα απορροφάει για παράδειγμα οξύδιο ή κάποια άλλη ουσία και να αντιδρά πάλι το πεδίο, να στέλνει μέσα στον πυρήνα και να φεύγει ανάλογα έξω με μετρήσει. Αυτή είναι η ολόκληρη κατηγορία στην ηλικία που λέγονται αισθητήρες σε διαφυγό του πεδίου. Λοιπόν, δεν θα να κάνουμε. Εδώ πέρα μπορούμε να δείξουμε μονάχα το πειραματικό χαρακτηρισμό που κάναμε, ένα supercomputing με laser source, όπου μετρήσαμε την απορρόφηση, τις απώλειες, πώς μπορούσε κάποιος να έχει ένα laser τελειζόμενο να έχει 10 laser μετρήσει, με ένα τέτοιο laser που εκπέμπει από τα 1000 προς τα 2300, να μπορεί να μετρήσουμε ταυτόχρονα τις απώλειες για όλα τα αντικείμενα. Άρα, εμείς πήραμε το εμπόριο ένα σωρό ίνες κρυσταλλικού τύπου, διάφορα πράγματα, το νούμερο που βλέπετε δεξιά είναι η διάμετρος του πυρήνα και να μετρήσουμε ταυτόχρονα όλες τις απώλειες. Και αυτό έπρεπε να το κάνουμε γιατί η ποσότητα που βάζουμε μέσα στις τρύπες εξαρτάται από τη βιστόζητη της ουσίας, πόσο μεγάλες είναι οι ταυτόχρονα τρύπες και κάποια δομή γενικά της ίνας. Οπότε όσο μικρότερες είναι τρύπες, που βλέπετε εδώ σε αυτή, υπήρχαν πάρα πολύ μεγάλες απώλειες γιατί ήταν μικρός ο πυρήνας και το φως έφυγε γρήγορα στα μαγεία. Οπότε, σε κάποιο σημείο και μετά, να έχουμε απώλειες. Ας προχωρήσουμε γιατί θα κάνω αυτά. Να πω μέσα από την αρκετά ενδιαφέρον. Αυτός είναι μια διασύνδεση που κάναμε με το Πανεπιστήμιο της Δανίας. Είναι ένας αισθητήρας, ένα βιοαισθητήρας, level 3 παρουσίαση των μάτων, level 3, επειδή χρειάζεται κάποιο αναγνωριστικό για να δουλέψει. Βασίζεται πάλι στην ίδια ιδέα, ότι βάζουμε μια ουσία, αυτή είναι η δομή της ίνας. Αυτή είναι ακριβώς αυτή, είναι πλαστική, έχει δύο πυρήνες, διπλοπύρινοι, και αυτό μπορεί να σχεδόν μόνο με την τεχνολογία της τρύπες να αναγκάζουν αυτό να εκμεταλλευτείτε είτε εδώ είτε εκεί. Και μέσα στις σοπές μπαίνει ένα ψαχνό και μάλλον ένα υλικό το οποίο ονομάζουμε σέσσολε ή αντιγόνο. Είναι αυτό το οποίο θα κολλήσει, η ουσία που ψάχνω να βρω. Και εδώ πέρα βλέπετε είναι πάρα πολύ μικρό. Είναι το αντίγονο που λέει, πάει και κολλάει. Άρα λοιπόν, εγώ έχω πάνω στις τρύπες δύο πλειονεκτικά, το αισθητήριο και αυτό που ψάχνω να βρω. Τώρα να το ονομάσω συνήθως session layer ή αντιγόνο layer, κάτι layer, θα το δίνει biological layer ή antibody layer. Πάνω η ιδέα είναι η ίδια, αλλάζουν οι ιδιότητες διάδοσης πάνω στην Κίνα, ανάλογα αν ευκολύνθηκε αυτό το μικρό ή όχι, και αφού αλλάξουν οι ιδιότητες διάδοσης, εγώ θα το μετρήσω και να πω ότι ανείχνευσα την ουσία που ψάχνω να βρω. Το πείραμα που κάναμε εκεί, εδώ δεν έβγαλαμε μια ισχύ στην έξοδο, επειδή ήταν η ιδέα του διάδοσης, ήταν να χρησιμοποιήσουμε ένα διπλοπύρινο ίνα και να μετράμε το φως που φέρει από εκεί, σαν ένα συζεύτη ήλιος. Έτσι αυτό το προτείνανε οι Δανείοι γιατί είναι οι μοναδικοί στον κόσμο να φτιάξουν τέτοιες ίνες. Γιατί η περιοχή είναι πάρα πολύ σημαντική και ο καθένας τα πατεντάρει πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε επειδή αυτοί είχαν μονάχα αυτό να φτιάξουν μέσα στην ίνα δύο πυρήνες, αν κάτι δούλεψε, θα να δουλέψουν αυτό και όχι με άλλο τρόπο. Σε κάθε περίπτωση το πείραμα έγινε, αυτοί μας κατασκευάσαν και μας το δώσανε και επίσης μετράει πάρα πολύ και πόσο κοντά είναι αυτές τις τρύπες. Αν θα είναι οι πυρήνες θα είναι εδώ ή θα είναι εκεί και πέρα. Όταν προχωρήσουμε έτσι τα αποτελέσματα, έτσι θα σπουδάσουμε τα λεπτομέρειες. Αυτό που μετρήσαμε ήταν στα τραβηδίνη, έτσι η οποία ήταν διαθέσιμη εδώ, το 2000 είναι συγκεκριμένο. Η λειτουργία του είναι ότι εγώ μετράω τις αλλαγές του τύπου διάστασης και αν δω ότι έχουν αλλάξει, έχω ανοιχνεύσει το τραβηδίνη μέσα στις σοπές. Και αυτό που μετράω τελικά είναι το μήκος του συζεύτη, αν αυτό έχει αλλάξει ή όχι. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα πρώτα αποτελέσματα. Με διακοπές γραμμές, μάλλον το τελευταία γραμμή είναι σκέτη ίνα και ποιο είναι το μήκος σύζευξης, με το φως θα βγει και στα δύο, όπως αλλάζει. Αν μετρήσω για παράδειγμα τώρα 3 dB
στον ένα πυρήνα μισή ισχύ στον ένα άλλο, τότε έχουμε ακριβώς το μήκος σύζευξης, το οποίο είμαστε για το καμπύλο. Αν δω διαφορετικά 10% στο ένα και 10% στο άλλο, είναι κάποια διαφορετικά. Και αυτό θα μετρήσουμε τελικά. Λοιπόν, το μήκος δημοσίευσης χωρίς καμία απορρόφηση είναι αυτό εδώ πέρα. Το sensor layer γίνεται αυτό και με την απορρόφηση της προδεδίνης αλλάζει αυτό. Άρα, εγώ θα μετρήσω το συγκεκριμένο μικροσχήματος που βρίσκομαι σε κάθε τη καμπύλη. Έτσι. Και για να μην σας βάλω αυτό στο αποτέλεσμα, το οποίο είναι αυτό το αποτέλεσμα τελικά, επειδή δεν μπορούσαμε πρόβλημα για αυτό να μετρήσουμε το φως από κάθε μικρό πύρινη πια εκεί, να μετρήσαμε πώς αλλάζει το μέγιστο. Πού είναι πια το μέγιστο. Το μέγιστο δεν ότι αλλάζει. Το μέγιστο αλλάζει, οπότε δεν μετράει κάποιος αυτό εδώ πέρα, δηλαδή δεν είναι στο 10% είδαμε πού πηγαίνει το μέγιστο. Ήταν πολύ πιο απλό, γιατί ήταν ένας πρέπει να αλλάζει και ένας πρέπει να είναι πηγή. Έτσι, σε αυτό τα μηνύματα. Άρα, τον είδαμε το μέγιστο, το οποίο κεφαλιζόταν εκεί που είναι το κάπνι εδώ πέρα το αρχικό, το οποίο έκανε shift εκεί όταν απορρόφησε το sensor και πήγε εκεί όταν απορρόφησε και έτσι θα το δει. Έτσι, άρα λοιπόν μπορούμε να καλύψουμε, το οποίο άμα δούμε το peak του μικροσχήματος που είναι εδώ, έχουμε ανακαλύψει, έχουμε detect μάλλον και είναι στο κολυβίνι. Παρόλο που έχει τόσο μπροστά, εγώ θεωρώ ότι αυτός ο αισθητήρας δεν μετράει την ποσότητα της κολυβίνης, αλλά μας ανοιχνεύουμε, είναι τέτοιο. Το οποίο δεν έχει πάρα πολύ τεράστια εφαρμογή σε όλη αυτή την περιοχή και γι' αυτό το δουλεύουμε πάρα πολύ στο εξωτερικό για να πάει αισθητήρες. Υπάρχουν εργασίες που ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντες και θέλαμε να τις κάνουμε. Έχουν βρει πια τις ορμόνες για τους καρκινικούς δείκτες, έχουν βρει τις ορμόνες για ένα σωρό καρκίνους και προσπαθούν μέσα από ανάλυση αίματος πια, μόνο ανάλυση αίματος, να ανοιχνεύσουν την ύπαρξή τους. Άρα το πλάνο γενικά της αγοράς και της έρευνας είναι να μπορεί κάποιος είτε με ελάχιστη ποσότητα αίματος, είτε να κάνουμε το σάλιο, το οποίο υπάρχει αρκετή ποσότητα αίματος στο σάλιο, να κάνουμε πλήρη ανάλυση. Έτσι νομίζω ότι περισσότερο αυτή τη στιγμή στην Αμερική δουλεύουν στους καρκινικούς δείκτες, που είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα, πρόβλημα. Ο κόσμος δεν πηγαίνει καν να κάνει εξετάσεις γιατί είναι απεσιόδοξος κτλ. Θα πηγαίνουν στο διαδίκτυο του τομέα, θα δίνουμε λίγο αίμα και θα μετράμε. Ήδη νομίζω διαβάζω ότι χρησιμοποιείται στην ανίχνευση συνδρόμων Down από το αίμα της μητέρας να ανοιχνεύσουμε, γιατί υπάρχει ελάχιστη ποσότητα από το αίμα του εμβρίου στο αίμα, οι τεχνικές που χρησιμοποιούν είναι τέτοιες. Έτσι πρέπει να ανοιχνεύσουμε το συγκεκριμένο ορμόνη που βρέθηκε στο αίμα εκεί πέρα. Το μεγαλύτερο για εμάς που είμαστε βέβαια μηχανικοί ή φυσικοί ένα πλευρά, και δεν τα ξέρουμε αυτά, είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα να πάμε την data. Έτσι, τι θέλω να μετρήσουμε. Και να παρασύρω ότι και εγώ θα απορία όταν κάναμε όλα αυτά που τελειώσαμε, γιατί κάνει όλος ο κόσμος τερπατιδίνη, που είναι μια συγκεκριμένη ορμόνη, πολύ πολύ μεγάλη ουσία. Μας είπαν οι νευρολόγοι λοιπόν ότι η τερπατιδίνη είναι το binding, το δέσιμο μεταξύ του sensor και της τερπατιδίνης είναι πάρα πολύ μεγάλο, και άρα και λίγο να υπάρχει καπολύση για το μετρήσει. Υπάρχουν άλλες ορμόνες, άλλες ουσίες που δεν έχουν τόσο μεγάλο binding και θα στέλνει μεγαλύτερη ποσότητα για να μετρήσει, άρα μεγαλύτερο δικός ίνας. Εδώ πέρα εμάς μας ενδιαφέρει να αναπτύξουμε τεχνικές, να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις δύο τεχνικές ίνες για να κάνουμε μικροωριακά συστήματα, δηλαδή το ροή του δείγματος από εδώ μέσα, και μπορούμε να το μετράμε με μετρώντας κάποια ιδιότητα όπως το σύγχρονο του σχήματος, και κάποιους που επενδύουν λέιζερ να μετράνε την απορρόφηση συγκεκριμένα του κύματος ή οποιαδήποτε άλλη ιδιότητα. Έτσι υπάρχει ανάγκη για το αισθητήρες και να κάνει ότι μόνο η ηλεκτρική τεχνολογία μπορεί να φέρει την ακρίβεια, την επαναληψιμότητα, την ευαισθησία που χρειάζονται εφαρμογές που θα έχει να μετρήσει νανολίτρα αίματος. Έτσι, γιατί μιλάμε για τόσο μικρά. Και μονάχα με τέτοιες διατάξεις μπορεί να το κάνουμε. Λοιπόν, θα προχωρήσω. Λοιπόν, μετρήσεις. Τώρα κάναμε μια άλλη δουλειά. Συνεχίζοντας πάλι. Τώρα αλλάξαμε πια υλικό. Λοιπόν, να ξεφύγουμε. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε λέιζερ δικά μας. Σε δική μας που δεν υπάρχει πια. Και χρησιμοποίησαμε υλικά, γυαλιά, λιωμένα και τα κάναμε αναπόθεση μέσα στις τρίτες πια κατάληψης της καστελικής ίνας. Και μόνο αυτό, ότι για πρώτη φορά δείξαμε την πώληση γυαλιού πάνω σε γυαλιού, ήταν πάρα πολύ μεγάλη ανακάλυψη και δημοσιεύτηκε στο Express και μάλιστα στο Spotlight. Το επιλέξαμε σαν παλίδα του ιστορικού. Για πρώτη φορά δείξαμε εξάγνωση και την πώληση γυαλιού film, λεπτού ημενίου μάλλον μέσα στις ειδικές ίνες.